Εντάξει, πάλι πρέπει να πω ένα μεγάλο συγγνώμη για τους φιλάθλους μας. Νιώθουμε πραγματικά πικραμένοι σε μια ήττα που έπρεπε οπωσδήποτε αυτή η αγώνα να πάρουμε το καλύτερο αποτέλεσμα που μας κρατάει στον δρόμο σωτήριας, αλλά πάλι που τονίζω, από πρώτη μέρα που τονίζω, δεν παραθάμε, δεν σηκώνουμε τα χέρια μας, παλεύουμε μέχρι τα τελευταία σταγόνα την αίμα μας. Δυστυχώς δούλεψαμε πάρα πολύ καλά αυτή η εβδομάδα για αυτό το παιχνίδι, γιατί έχουμε διακοπή τώρα μετά από αυτό το παιχνίδι, έχουμε διακοπή και θέλαμε με αυτή τη δουλειά να δώσουμε και χαρά και για τους φιλάθλους και για μας ίδιους. Αλλά ένα λάθος μας κόστιζε, κατάλαβατε, έτσι, όπως έγινε και στο πρώτο αγώνα με το Ερμή, και προσπάθησαμε, είχαμε κάποιες πρωτοβουλίες, είχαμε κάποιες, δεν μπορώ να πω ευκαιρίες κλασικές, αλλά είχαμε τις κομπίνες που μας δίνουν να φτιάξουμε, να μπαίνουμε στις κλασικές ευκαιρίες. Και μπορεί και όσο περνάει χρόνο οι παίχτες βεβαίως γίνουν πιο νευρικοί, χάνουμε συγκέντρωση, κατάλαβατε, έτσι, όλα αυτά είναι λογικό αυτό, δεν μπορώ να τους κατηγορώ βεβαίως καθόλου. Είχαμε λίγο πρόβλημα στο κέντρο, είχαμε πρόβλημα γιατί από την πλευρά τακτικής οι παίκτες εκεί είχαμε κάτι που μας λίγο ενόχλησε και πρώτο ημίχρονο. Είχαμε λίγο πολύ είχαμε λάθος πάσες που πουλήσαμε πολλές μπάλες. Και εντάξει, αυτά όλα σχεδόν σήμερα έχω δει όλους τους παίκτες του Παναξιακού όσο ήρθα εδώ, δηλαδή σε όλους έδωσα ευκαιρίες. Όπως είπα, δεν είναι θέμα τώρα ενδεκάδα, δεν είναι συνέχεια βασική, δεν έχει ασφαλίσει το θέση του στην ενδεκάδα. Αλλά τώρα έχουμε λίγο, κάθε φορά έχουμε πιο καθαρή εικόνα, κατάλαβατε, έτσι, να μπορούμε να φτιάξουμε κάτι. Τώρα έχουμε 2 εβδομάδες κενό και να κάνουμε ένα μίνι προετοιμασία, να είμαστε έτοιμοι για την αγώνα με το Περιστέρι. Εγώ είμαι πολύ αισιόδοξος, είμαι οπτιμιστικός, είμαι άνθρωπος ο οποίος συνέχεια βλέπει, εντάξει, και η ήττα είναι πικρά, βεβαίως δεν είναι πικρά, δυστυχώς τώρα είναι πιο πικρά γιατί είναι η κατάσταση, έτσι, δεν μπορούμε να πούμε κάτι άλλο, αλλά όπως είπα, πραγματικά παλεύουμε μέχρι να πεθάνουμε, ας πούμε, να πω και τέτοιο. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.